Το μήνυμα της Αναστάσεως ευαγγελίζονται σήμερα οι ημεροφόρες γυναίκες, οι οποίες κατά την Σταύρωση και την Ταφή του Κυρίου παρακολουθούσαν από κοντά τα γεγονότα. Αξιώθηκαν δικαιωματικά να είναι οι πρώτες που θα πληροφορούνταν το ευχάριστο νέο, γιατί είχαν πίστη βαθιά και αγάπη προς τον διδάσκαλο. Και τούτο αποδεικνύεται περίτρανα από το γεγονός ότι σηκώθηκαν παράμοντα Κυριακής για να πάνε στο θεοδεύμονα τάφο και να τελέσουν τα νεκρικά έθιμα, δίχως να υπολογίσουν το ανέφικτο για το μέγεθος του λίθου που έκφραζε την έσοδο του μνήματος και το παράτορμο για τον φόβο των Ιουδαίων του εγχειρήματος. Συχνά η καρδιά μιας ευσεβούς γυναίκας είναι πλημμυρισμένη από συναισθήματα αρετής και απλότητα και παραμερίζει τη λογική. Φόβος και τρόμος κυρίευσε τις καρδιές του στη θέα του νεαρού με τη λευκή στολή. Έκπληξη και θαυμασμός στο άκουσμα του ανέκδοση του μηνύματος. Γνώριζαν ότι ο Χριστός ανέκτησε τον Λάζαρο, την κόρη του Ιαΐρου και το γιο της Χείρας του Ναΐ, μα όταν τον είδαν στο Γολγοθά να ξεψυχά, όλες τους οι ελπίδες είχαν εξαμενιστεί και ίσως δεν περίμεναν ότι ο ίδιος θα πανερχόταν στη ζωή και είχαν σαφώ πληροφορηθεί, εάν δεν τον άκουσαν οι ίδιες περί του μακαρισμού τότε πενθούντων. Μακάρι πενθούντες ότι αυτοί παρακληθήσονται, αλλά δεν υποψιάζονταν ότι και στη δική τους περίπτωση θα έβρισκε εφαρμογή. Με θλίψη προσήλθαν στο μήμα, με απορία εισήλθαν, με χαρά απήλθαν. Το σημερινό Ευαγγελικό ανάγνωμα μας λέει ότι οι μεροφόρες δεν είπαν τίποτε σε κανέναν γιατί ήταν φοβισμένες. Ήταν άραγε το δέος μπροστά στο μεγάλο μυστήριο ο λόγος που δεν μίλησαν σε κανέναν. Ήταν άραγε ο φόβος μήπως παρεξηγηθούν από τους παθητές του Κυρίου και κατηγορηθούν ως ανόητες που πίστεψαν σε ένα ανυπόστατο ψέμα, όπως βέβαια και έγινε. Τι ήταν ο φόβος μήπως αρχίσουν οι Ιουδαίοι να ανακρίνουν πρόσωπα και πράγματα και έρχονταν οι μαθητές σε δύσκολη θέση. Πάντως δεν απίστησαν στα ελληνικά λόγια. Κρατούσαν τη χαρά τους ανεμιγμένη με διάφορα άλλα συναισθήματα και να αναμένουν το λίχνο της πίστεως που συντηρούσαν το καύσιμο της προς τον Κύριο αγάπης. Οι άνθρωποι συνηθίζουν να βρίσκουν τους νεαρούς, τους νεκρούς τους στα κημητήρια, βλέπουν τις πλάκες των ταφών, τα ονόματα των νικημένων, βλέπουν τις φωτογραφίες τους και τους ενθυμούνται. Ανάβουν κεριά και στολίζουν με λουλούδια τους τάφους. Σε ολόκληρη τη γη, σε όλες τις σκίες, οι τάφοι είναι γεμάτοι. Μόνο ένας τάφος είναι αδιανός. Και αυτός είναι ο κενός Πανάγιος τάφος, που δέχτηκε για τρεις ημέρες το Πανάκριτο και αυτό το σώμα του εξουσιαστού της ζωής και του θανάτου. Τι ζητείτε το ζώντα μετά από νεκρό? Οι μυροφόρες ζητούσαν ως νεκρό το ζώντα Θεό, όπως ακριβώς ζητούμε και εμείς τους δικούς μας νεκρούς και όπως ακριβώς θα μας ζητούν κάποτε οι δικοί μας άνθρωποι. Οι μυροφόρες ήταν οι μόνες στην ανθρώπινη ιστορία που δεν βρήκαν αυτό που ζητούσαν, οι μόνες που επέστρεψαν στα σπίτια τους με γεμάτα τα μυρωδοχεία. Ήταν παρούσες κατά την ώρα του φρικτού μαρτυρίου του Κυρίου, γι' αυτό και δικαιωματικά άξιζαν να πληροφορηθούν πρώτες το χαρμόσυνο γεγονός. Έκλαψαν ίσως περισσότερο από τους άνδρες, γι' αυτό και τα δάκρυα χαράς τους έπρεπε να κυλήσουν πρώτα στα δικά τους μάτια. Ο πρώτος άνθρωπος που δικαιούτο να δει τον αστημένο Χριστό ήταν αναφισβήτητα η Παναγία Μητέρα του. Η πίδησα στην Παρθένο μας λέγει το Αναστάσιμο Πολυκίκιο. Η πρώτη στην Αγιότητα και πρώτη στη τιμή έπρεπε να είναι και η πρώτη στη θέα του αστημένου Υιού της. Εκείνη σπάραζε κάτω από το Σταυρό. Εκείνη ήταν παραπάνω από ό,τι κάθε άλλος. Όλοι δούλοι, εκείνη όμως και μητέρα και
και να στήσει νεκρούς. Ο θρήνος της δεν ήταν εξ απελπισίας, αλλά εξ επιγνώσεως, ότι αυτός που κρατούσε άπορο την αποκαθήλωση ήταν ο δημιουργός του κόσμου. Αναλλαγιζομένη την άκρα ταπείνωση, ταπείνωση μέχρι θανάτου, έκλαιγε και οδυρόταν για το φρικτό θέαμα, έκλαιγε και ως μητέρα και ως δούλη. Με την πρώτη, την τεραγία Θεοτόκουδα λοιπόν με τη σειρά τους, τον αστημένο Χριστό και οι λοιπές μυροφόρες, την ευχάριστη θέα του οποίου ήθε για τον πρεσβειό τους να αξιωθούμε όλοι.